Γεια παιδιά, Καβεν Γκάμπι TV και σήμερα θα πάμε για Mine για να τελειώσει και η σεζόν. Πρώτη σεζόν. Λέω και εγώ αυτά γιατί χρειάζονται εδώ πάνω. Ας το κάνουμε, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και θα πάρουμε λοιπόν μισό λεπτός. Ωραία. Θα πάμε για Mine. Mine, Πουρου Μάρχτ. Να πιω λίγο νερό. Όχι, να μην πιω νερό λίγο. Αέρα. Δεν θα με τηρείς και λες, μες αρχίζω. Ακόμα για κάποιο λόγο δεν έχουμε πεθάνει. Ή έχουμε πεθάνει, δεν ξέρω. Ναι, δεν νομίζω ότι έχουμε πεθάνει. Αλλά δεν πήρε, αυτό είναι καλό. Ξανακούμπαμε, θα σου πω. Μιλά, φιάκα. Μισό να μαζέψει λίγο το γκολ. Βλέπετε να είναι το goal που μας χρησιμεύει και μας δίνει και level. Κάτι ακούω. Να ήταν μόνο ένα θα γέλαγα κι εγώ. Τέλειωσε το Mine, κάτσε να τους σκοτώσω και αυτό ήταν το βιντεάκι. Μάλλον ο level. Θα βρούμε τίποτα άλλο. Βρήκαμε κι άλλα. Ποτέ δεν έχω σκοτώσει. Ποτέ δεν έχω σκοτώσει. Χτερίδα. Και αυτό το βίντεο αν σας άρεσε ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και συνεχίζουμε. Άρα είδατε ότι έσκασε μόλις δίπλα creeper. Και μόλις πάρουμε το iron θα κλείσω το βίντεο. Μικρό βιντεάκι έτσι για να ανεβεί και σεζόν λίγο. Άντε κι άλλο έχει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Που είναι η σεζόν 2, ναι. Bye.